Πάμε τώρα πάνω το επόμενο game. Expose κάτια. Expose κάτια τι να κάνω. Είναι expose από μόνη της κοπέλα. Θα το βάλουμε λίγο εδώ. Πώς τη λέμε. Έχει πάρει τώρα 84 βίντεο. Let's talk about sex. I'll be sure. Σεξ. Hello. Σήμερα θα μιλήσουμε για το σεξ. Κάτι που πολλοί θεωρούμε να απαγορεύεται. Πάμε expose 2 like όλοι. Όλοι like! Όλοι like τώρα βρες κάτι. Έχω μικρότερες ηλικίες που παρακολουθούν. Οπότε θεωρώ σωστό να συζητήσω αυτό το όλοι like τώρα. Και πράγματα που οι γονείς δεν θα έλεγαν. Να εκμεταλλευτώ το γεγονός ότι ακόμα το 90% των ανθρώπων που έχουν πατήσει σε αυτό το βίντεο είναι εδώ αυτή τη στιγμή και να ξεκινήσω με το πιο σημαντικό θέμα και κάτι που έμαθα και εγώ πρόσφατα και έπαθα. Ακούστε τι θα πει. Το hopping της επόμενης μέρας. Πιστεύω αρκετοί από εσάς θα ξέρετε τι είναι. Είναι το hopping που πολλές φορές κοπέλες μπερδεύουν και αντί να παίρνουν αντισυλληπτικά παίρνουν το hopping της επόμενης μέρας κάθε φορά που έχουν σεξουαλική επαφή με τον άντρα τους. Δηλαδή η φάση που ο άντρας σε βάζει σε κίνδυνο να μείνεις έγκυο. Το κίνδυνος πάει φυσικά σε μικρότερες ηλικίες, μην το παίρνετε προσωπικά μητέρες, δεν λέω ότι να κάνεις παιδί είναι κίνδυνο. Μαλακία τέτοια. Δείτε εδώ τι λέει, δικαιολογείται στους γονείς μαλακ. Πουτανάκια έχουν γίνει. Please μην παρεξέρετε το μαλλί μου, περνά μια φάση γι' αυτό. Τώρα θα τους γαμίσω. Το χάπι της επόμενης μέρας λοιπόν. Το χάπι της επόμενης μέρας το είχε κάνει. Το χάπι κάθε μέρα η Έλληνα. Κάθε μέρα το έπαιρνε πουτάνα, τι είχα γαμίσει. 3 φορές σ' όλη σου τη ζωή. What? Ιστορίες. 3 φορές το μήνα. 3 φορές in total. Γιατί δεν το ξανάκουσα αυτόν στη ζωή μου. Άκουσα περιπτώσεις όπου οι κοπέλες παίρνουν το χάπιν της επόμενης μέρας ως αντισυλληπτικά. Κοπέλες, πρέπει να καταλάβετε ότι το χάπιν της επόμενης μέρας δεν είναι αντισυλληπτικά. Δεν είναι κάτι που μπορείς να κάνεις όποτε γίνει το λάθος με το αγόρι. Αν είσαστε sexually active και δεν θέλετε να ναι, για παραδείγμα δεν θα πει. Πρέπει να επισκεφτείτε γυναικολόγων και να σας δώσει αντισυλληπτικά. Γιατί τα αντισυλληπτικά καλό κάνουν, καθυστερημένοι. Και τα αντισυλληπτικά για τον μπούτσονα. Λοιπόν, γι' αυτό μάθε αντί να πεις αντί να πεις ξεκινά τα καταπίντε πουτάνες και έχει και πρωτεΐνη μέσα και μπορεί να μην έχει και άμα καταπίνει τα φλόκια θα κοπεί και η κοιτάριδα. Αντί να πεις κάτι τέτοιο, λες μη χύνουν μέσα. Όχι. Αυτό δεν θα πάρουμε αντισυλληπτικά. Απλά θα σκύνουμε στο στόμα και θα λέτε και ευχαριστώ. Θα λέτε και ευχαριστώ γάμο τη ρήτο τους γάμο. Πάμε τώρα ένα τζάξ, όχι. Αχ, πάλι τι θέλουν εδώ. Θέλουν να παλικοτήσει στο Diamond 2 στο Challenger εδώ. Μαλά έχουμε και τον Μπούτσο Team. AD Carry 6. Λοιπόν, να πάρω παλικοτή. Παλικοτής για τα promo του D2 West. Πικ που δεν παίζω συχνά και δεν έπρεπε να το πάρω γιατί θέλω να ανέβω. Δεν θέλω να παίξω και καλά ένα πικ. Θέλω να κερδίσω. Αλλά θέλω να κερδίσω με παλικοτή. Θα τα καταφέρω. Το πιστεύω. Το πιστεύω θα τα καταφέρω. Αλλά εντάξει, το κακό είναι ότι πήρα παλικοτή και είναι πρώτο πικ. Δηλαδή μπορεί να με κάνει counter ο άλλος. Μπορεί να με κάνει counter. Την είδα τη φωτογραφία της Έλληνας της Κιάρας. Με τα κοκαλά και τα πόδια της. Τι είπα, την είδα από το πιάσα λίγο γιατί έχει γίνει πολύ πλατάρι. Αντί να πεις ότι είναι σφιχτή έτσι που είναι κάθε άλλο. Οπότε είναι η σωστή. Ακούστε εδώ τι λέει. Ακούστε εδώ τι λέει. Κάτια, τι είναι αυτά τα θέματα που μας λες? Κορίτσια μου και αγόρια, πρέπει κάποια στιγμή να συζητήσουμε και αυτά τα πράγματα. Πρέπει κάποια στιγμή να μάθετε κάποια πράγματα. Καλά τους τα λες, έτσι. Μάθε εδώ σε ποια ηλικία πρέπει να γαμιούνται εδώ οι γκόμενες. Γιατί αυτές που σε βλέπουν όλες παθαίνουν. Δεν υπάρχει γκόμενα που να είναι ξεπαρθενιασμένη και να κάνει να βλέπει και YouTube εσένα. Οπότε μίλα στις παθαίνεις φίλους τις χάζες. Να συζητήσει κάποιος. Παίρνω ρίσκο αυτή τη στιγμή γιατί θα έχω πάρα πολλά hate σε αυτό το θέμα. Αλλά το κάνω με το σκοπό. Θέλω να ανοίξετε λίγο να προσέχετε λίγο παραπάνω και ξέρω ότι έχω μικρότερες ηλικίες στο κανάλι και γι' αυτόν το κάνω. Γιατί Σταύρο Τσιμπρής! Άμα έρθεις Αθήνα, πάμε τρελέ μου, πάμε για σένα μόνο. Μωράκια μου. Θα το κάνω για σένα, εάν έρθεις Αθήνα αύριο. Συνεχίζοντας με το ποια είναι η σωστή ηλικία, έκανα μια μικρή έρευνα μόνη μου. Ρώτησα αρκετά κορίτσια. Έκανα μια μικρή έρευνα μόνη μου. Καλόν αριθμό. Ρώτησα πολλά κορίτσια. Ως κορίτσια ότι είναι η σωστή ηλικία να ξεκινήσετε να κάνετε σεξ. Ξέρω ότι θα σας ακουστεί λίγο. Δείτε, άκουσε εδώ τι λέει 2K17. Η ηλικία που καταλήξαμε ότι είναι η κατάλληλη για να ξεκινήσετε να κάνετε σεξ. Ναι. 20 χρονών. 20 χρονών! Μέχρι τότε μπορώ να πουλάτε το τυρί από το μουνί σας στη λαϊκή. 20 χρονών η πρώτη πουτσα. Εδώ θα ακούσατε πρώτη. Πάμε, Catbon K, όλοι like.
Catwoman και 20 χρονών. Οπότε θα πηγαίνουμε. Είδα την Ήλαινα για πρώτη φορά τώρα κάπως σε βλέπω από το Μάιο, ωραία πόδια. Λάδινα. Είσαι απότομα. Κλετόπ. Ευχαριστώ τον Νασούς. Πρώτη φορά την Έλληνα την είδες τώρα. Τώρα έχει γίνει χτυκιάρα. Παλιά κάτι έκανε. Τώρα είναι για τον Μπούτσο. Μαλάκα κλέτ πήρε. Γιάννη Σαπόρ τελικά. Λοιπόν. Ωραία. Θα είναι δύσκολο τέτοιο. Αλλά τι μας λέει τώρα η Κάτια ρε. Τι είναι αυτά που λέει. Ρε μάρα. 20 χρονών. Και εμείς τα γάμαμε. Και στα γαμάμε. 20 χρονών λέει καθυστερημένη ρε φίλοι. Είναι δυνατόν. Τώρα θα πάνε όλοι οι γονείς. Μπράβο Κάτια. Θα σε στηρίζουμε. Θα σε αφήνουμε την κόρη να βλέπει όλη μέρα τα βιντεάκια σου. Τέτοια να λες. Μπράβο σου. Να γίνουν καλά κορίτσια. 20 χρονών. Ακούστε εδώ τι λέγε, είναι και εγκόμενα. Μαλάκα αυτή δεν ξέρω τι ορμόνες. Χαλασμένες ορμόνες θα έχει. Η σάπια. Λιγμένα το κίτρινο, το παχύρευστο, το σπέρμα κατάφερε να μπει στο άριο. Αυτό με το ζώα, το κίτρινο, το βρώμικο, το σκατιάρικο που ήταν 8 χρόνια έτσι στη μούχλα. Να μπορώ να προλάβω κάποια κορίτσια πριν το 20. Γιατί 20? Καλή απορία. Θεωρούμε ότι όχι ο πρώτος χρόνος του πανεπιστήμιου, αλλά ο δεύτερος είναι ιδανικός. Και άμα δεν πάει πανεπιστήμιο, τι θα γίνει? Παρθένα για πάντα. Τα λουλούδια σας προς τους άντρες. Επειδή πάεις και δεύτερο χρόνο πανεπιστημίου, ξεκινάς και είσαι πιο ανεξάρτητη, ξεκινάς και επέρασες τον πρώτο χρόνο πανεπιστημίου που ήταν πολλά έτσι exciting. Αυτά, πολλές ενίες βλέπουμε όλοι. Ότι πολλές επηρεάζεστε από αγόρια. Πολλές επηρεάζεστε από αγόρια, άκουσε εδώ λίγο Κάτια. Που τα πουτανάκια από 13 χρονών όχι επηρεάζονται από αγόρια. Τρίβονται, κολοτρίβονται, καταλαβαίνουν τη σεξουαλικότητα στη δύναμή τους και κολοτρίβονται. Και προσπαθούν να κερδίσουν έτσι με αυτόν τον τρόπο έτσι τα πάντα. Έχουν ορμόνες, θέλουν να φάνε πουτσα, στάζει το μουνί τους κάθε μέρα βλέπουν τσότσι και βάζουν σοδοντόβουτσες και μπούτσες έτσι μαλλιών μέσα στο μουνί, δεν ξέρω να κάνουν. Τα έχουν βάλει και τα πόμολα και τις γωνίες από τα τραπέζια, τα έχουν βάλει όλα. Και κάθε εδώ μαξιλάρια μέσα και λέει ότι εμείς τα κακοί άντρες που πιέζουμε τα κοριτσάκια. Υπάρχουν αγάπες, μην με παίρνετε εμένα μου στο σοβαρό ότι λέω αγάπες, αλλά θεωρώ ότι αν δεν είσαι 20 και άνω, είσαι σε μια φάση που τα μάτια σου ακόμα είναι κλειστά, νιώθεις ότι θα πρεβαίνεις στη ζωή σου. Τι λέει αυτή ρε μάλα. Νιώθεις ότι οι κοπέλες γύρω σου το έχουν κάνει και δεν είσαι cool επειδή δεν το έχεις κάνει, αλλά πίστεψέ με, εσύ είσαι cool, εσύ είσαι cool, δείτε εδώ. Βρε cool είναι αν δεν θέλει να το κάνει και δεν το κάνει. Όχι αν δεν το κάνει επειδή πρέπει να πάει 20 επειδή το είπε Κάτια. Κολόζω. Εάν το μουνί της λέει ότι θέλει να γαμηθεί, θέλει να γαμηθεί τέλος. Όταν έχει περίοδο από το δημοτικό, στα 15 θα θέλει να έχει φάει 3 πούτες ήδη. Αν έχει περίοδο από το. Γιατί όταν έχει περίοδο μετά ξεκινάει έτσι να είναι γυναίκα. Οπότε το σώμα ζητάει κάποιον σύντροφο για να γίνει τέτοια αναπαραγωγή. Οπότε είναι οργανισμός, είναι το DNA, είναι από τα DNA δεν τα ελέγξεις εσύ. Τσουτσέκι! Επιλέγεις τους ανθρώπους που θα ήθελες προσεκτικά. Γίνεστε πιο ανεξάρτητες. Ανοίγουν τα μάτια σας, είστε πιο έξυπνες. Κάνετε πιο καλές επιλογές. Και εσείς καλά μαγοράκια, κρατήστε λίγο ακόμη τις κρέμες και τον υπολογιστή σας για να βρείτε και εσείς τη σωστή κοπέλα. Η πρώτη σου εμπειρία και εσέναν είναι σημαντική. Όσο σημαντική για την κοπέλα, σημαντική και για τα αγόρια. Δεν μπορώ να μιλήσω εντελώς για αγόρια γιατί δεν ξέρω πώς είναι να είσαι αγόρι. Εδώ δεν ξέρω πώς να είναι γυναίκα. Δηλαδή όταν βρεις το κατάλληλο κορίτσι και σου πει ποια ήταν η πρώτη σου, θα της πεις σε μια πολυκατοικία, σε μια πολυκατοικία και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Όπως και να έχει το σεξ. Δεν τις μετράμε αυτά οι μόροι. Είναι φύση μας. Μετά από τόσα χρόνια προσπαθώ να καταλάβω ακόμα τι είναι το σεξ εκτός από ντροπή για κάποιες περιπτώσεις και ικανοποίηση για άλλες. Ντροπή είναι άμα κάνουμε το 2J. Το μικρό τσούτσουνο. Πούτσα βρε! Παντρεύεσαι με κάποιον. Δεν πέθανε. Πώς γεμίζει live ρε! Και απ' την άλλη, ένας από τους βασικούς λόγους που υπάρχουν και οι χωρισμοί. Δηλαδή οι απάτες. Και οι απάτες είναι το σεξ. Τι καλά! Tricky. Θα ήθελα να σας πω και κάτι τελευταίο για να το βάλετε πάρα πολύ καλά στο μυαλό σας. Πριν πράξη. Με έχει τυρτάρει η βρώμα. Είναι τόσο παράξενη και γυρνάει με τέτοιον τρόπο. Ακούστε εδώ θα πει. Ακούστε θα πει.
Και έρθεις πίσω στην πατρίδα με την ιδέα ότι όλα είναι ξεχασμένα εκεί στην Κίνα. Η ζωή γυρνάει με τέτοιον τρόπο όπου μπορεί η γυναίκα της ζωής σου, ο αδερφός της, να είναι με εκείνη την Κινέζα, ας πούμε. Ξέρω ότι μπερδεύει αυτό που λέω, ξέρω ότι πολλοί από εσάς. Εδώ θέλει να πει ότι ο κόσμος είναι μικρός, που αυτό όντως ισχύει, ο κόσμος είναι μικρός. Και λέει το karma is a bitch, λέει. Δεν είναι θέμα karma, είναι ότι ο κόσμος είναι μικρός. Karma is a real bitch. Και δεν A σας real το bitch, λέω από προσωπικής πείρας, να σας παρακαλέσω να αφήσουμε στα comments την προσωπική μου ζωή. Σας το λέω με πάρα. Γιατί μωρέ, αφού ξεκινάς κάτι, πες μας πότε έφαγες την πρώτη πουτσα, γιατί την έφαγες, σε πίεσε κάποιος, σε βιάσανε, ήθελε να γίνεις διάσημη, τι έγινε. Πες και εσύ μίλα την εμπειρία σου, αλλιώς βούλος το. Τι κάνει ρε μάλλον. Ό,τι και να κάνετε στη ζωή σας, να ξέρετε ότι υπάρχει μια μεγάλη. Τι κάνει το πίκρελ! Συνοπτικά σήμερα συζήτησαμε τρία θέματα. Ένα, να μην παίρνετε το χαρτάκι του. Αυτό θέλω. Λοιπόν, άμα ήταν σωστή και δεν ήταν ψεύτικια, τα έλεγε. Εγώ το έκανα τότε, θα μοιράζω την εμπειρία της. Γάμηθηκα τότε, δεν να το κάνω. Ή έπρεπε να το κάνω. Ένιωσα κομπλέ, είναι κομπλέ. Δεν είναι κακό να το κάνεις έτσι. Αλλά πουλάει τρέλα απλά όσο έτσι. Να είναι full κερδισμένη. Πρέπει να δώσεις, δεν γίνει να παίρνεις μόνο. Πρέπει να δώσεις και εσύ κάτι. Πρέπει να μιλήσεις με επιχειρήματα.